Καλή σας μέρα, κύριε Πανούση. Καλημέρα σας. Πήρατε το φανατζή, το κατάλληλο για τα φώτα. Για τα φώτα, ναι. Για μερεμέτια εσωτερικού χώρου έχουμε πάρει σωστά. Να σε ρωτήσω, με τον Μπάμπη να ρωτήσω, έχεις καμιά σχέση με τον Μπάμπη του Sky ή είναι συνολικά? Καμία γάμο την τρέλα μου, καμία. Ούτε στα λεφτά, ούτε στα μυαλά, ούτε στα σκατά, πουθενά, τίποτα. Να σου πω, επειδή έχω σχέση με τον Πανούση, τον άλλον, τον εγκληματολόγο και υπουργό. Να. Φορώ ως Dr. Jekyll Mr. Hyde. Και θα ήθελα να κάνω μια τοποθέτηση ως εγκληματολόγος. Η λύση είναι μία. Κρέμασμα και οι 300 χωρίς καμία εξαίρεση. Μιλάω σαν επιστήμονας. Να μην γλιτώσει κανένα. Και οι 300 κανένας. Είναι όλοι συνυπεύθυνοι για το κατάτιμά μας και συνεχίζουν οι ίδιοι που μας φέρνουν αυτό το χάλι να θέλουν να μας σώσουν. Όλοι. Μάλιστα. Όλοι είναι απαράδεκτοι. Τώρα βέβαια να πούμε ότι με εξέπληξε ο Αλέξης Τσίπρας, γιατί ξέρεις το πολιτικό σκηνικό είναι στημένο όπως και το ποδοσφαιρικό πρωτάθλημα. Παρ' όλα αυτά μια γκολάρα θα τη δούμε, ας πούμε. Αν βάλει ο Μήτρογο ένα καλό γκολ θα το δούμε. Έβαλε μια γκολάρα τώρα ο Αλέξης, θα το αναγνωρίσουμε. Το δημοψήφισμα είναι γκολάρα, είναι άμεση δημοκρατία. Για μια μέρα θα γίνουμε όλοι βουλευτές, θα αποφασίσουμε, έχουμε 40 χρόνια δημοψήφισμα να κάνουμε. Το πρώτο ήταν εμπαστηλευμένη προεδρευμένη δημοκρατία. 60-30 πήγε τότε, τώρα θα πάει 60-40 γιατί υπάρχει λυσαλέα 60 όχι 40 ναι, γιατί υπάρχει λυσαλέα αντίδραση από τα λαμόγια και τους δοσύλλογους, τους απογόνους των μαυραγοριτών, τους γνωστούς, τους Γερμανοτσολιάδες, Αμερικανοτσολιάδες κτλ. Πάνω σε πραγματικά γεγονότα μπορούμε να μιλήσουμε ή μόνο σε... Βεβαίως, σε πραγματικά γεγονότα μιλάω πάντα. Ναι, λέω ότι μήπως φοβάστε γιατί έχετε πολλά λεφτά στην τράπεζα και δεν μπορείτε να τα πάρετε. Όχι, εμείς τα παίρνουμε 60-60, θα το πάρουμε πολλά. Ναι, αυτό Τζίμι ήθελα να ρωτήσω εγώ, δεν μπορούμε να το πληρώσουμε αυτό το δάνειο 60-60. Πώς δεν μπορούμε, να θα παίρνουν 60-60 κάθε φορά και αυτοί εδώ. Όχι, εμείς στα χώρα δεν μπορούμε να τους πληρώνουμε αυτούς 60-60. Να έρχονται εδώ να τα παίρνουν. Ναι. Να έρχονται εδώ στα ATM τα δικά μας, τα τιμημένα, τα καλανόλευκα. Έτσι. Να παίρνει ο Ντάισεμπλουμ, γιατί τον λένε ντάλια, τα έχουμε πει αυτά. Ναι. Είναι πλαστογράφος, δηλαδή κοίτα που έχουμε πέσει. Ζητάμε να μην φύγουμε. Ναι. Φοβάται δηλαδή ο κόσμος να μην φύγουμε από το 4ο Ράιχ, αυτό το πράγμα το απέσιο. Ένα νταχάο που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ από το 1980 φωνάζω ενάντια σε αυτή την ευρωπαϊκή τη λακκούβα μέσα μας έχουν ρίξει, το λάκκο των Λεόντων. Δεν έχουμε καμιά σχέση με αυτούς. Εμείς είμαστε Ευρώπη. Αυτή είναι κάποια λαμόγια διορισμένα, δεν τα έχει εκλέξει κανένας. Και τώρα νομίζω είναι μια καλή ευκαιρία να μην πούμε ναι ρε παιδιά, δηλαδή είναι ντροπή ας πούμε. Έχετε ένα τελεσίγραφο και κάποιοι Έλληνες, σε εισαγωγικά το Έλληνες, θα είναι ένα μεγάλο ποσοστό λόγω και της προπαγάνδας, θα πούνε ναι, είμαστε δούλοι. Μια εθελοδουλεία θα την έχουν πια και με την υπογραφή μας. Είναι μεγάλη ντροπή αυτό. Μεγάλη ντροπή. Φαντάζομαι ότι... Αλλά άμα πούμε ναι δεν θα γίνουμε και αφεντικά. Άμα πούμε όχι δεν θα γίνουμε και αφεντικά. Όχι, τι να δεις, πρέπει να λέμε όχι. Ναι. Σε όλα να λέμε όχι, εγώ έτσι πιστεύω. Ναι. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία αυτή, γιατί το ναι, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, το ναι οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στην εξαθλίωση και την επιστροφή στην δραχμούλα. Εγώ είμαι με τη δραχμούλα, θα μ' άρεσε. Αλλά επειδή δεν αρέσει τους πολλούς και τους σέβομαι, πάντα σέβομαι την πλειοψηφία, το ναι οδηγεί εκεί στην εξαθλίωση. Εγώ πάλι δεν είναι καθαρή λύση να φύγουμε από αυτή τη φωλιά και από αυτή την λυκοφωλιά. Ναι, θα φύγουμε σιγά σιγά. Ας πούμε τώρα ένα όχι σε αυτό το τελεσίγραφο, γιατί είναι το ίδιο που μας είχαν στείλει και στην κατοχή και πρέπει να συνταχθούμε και είναι τραγικά τα πράγματα. Δηλαδή στενοχωριέμαι, ειδικά τώρα πάλι με τη στάση του κουκουέ του λεγόμενου, το οποίο του δίνεται μια ευκαιρία. Πες ένα όχι ρε Καραγκιόζη, ας πούμε, το τελεσίγραφο το μνημονιακό. Πάλι να πούμε άκυρα. Το ίδιο μας κάνανε και μετά την κατοχή στις πρώτες εκλογές, με αποτέλεσμα να μην θα παίρναν τις εκλογές, θα τα έπαιρναν αριστερά τις εκλογές και αφήσαν τους ταγματασφαλίτες και τους δοσύλλογους να σφάξουν τη μισή Ελλάδα. Τώρα αυτό λάθος, τώρα επαναλαμβάνεται, δεν είναι λάθος, είναι σκεμμένο. Δηλαδή πρέπει να τελειώνουμε με αυτούς. Μας έχουν φάει τη ζωή μας, γι' αυτό λέω ότι είναι συνυπεύθυνοι και οι 300 εκεί μέσα. Αυτοί θέλουν, αν δεν μπορέσει ο λαός, από μόνοι τους. Ένας φίλος ο οποίος... να κρεμαστούν στο Σύνταγμα. Ένας φίλος ο οποίος έπιασε για τους 300 της Βουλής, το θες αυτό γιατί είναι μέσα και η Άννα. Η Άννα Μισελ, ποια Άννα? Η Άννα Νταλάρα. Δεν είναι μέσα. Δεν είναι μέσα. Δεν είναι μέσα. Με την Άννα μας παίξει πιο κοινοβουλευτική. Είναι μέσα όμως η Κωνσταντοπούλου που την αγαπάω πολύ γιατί προσπαθεί, η καημένη έχει ένα ψυχολογικό, προσπαθεί να
την παραδεχτεί ο πατέρα της ότι την είχε στην ξεφτύλα και κάνει ακριβώς ό,τι έκανε ο μπαμπάς. Έγινε νομικός, έγινε δικηγόρος, έγινε βουλευτής, τώρα θα γίνει αρχηγός κόμματος. Και μετά πρόεδρος του Παναθηναϊκού. Αλλά όχι είναι και αυτή, όχι. Πρόεδρος του Παναθηναϊκού. Όχι είναι και αυτή, φίλη σου, όχι είναι. Όχι, εγώ δεν είμαι και να δεις. Εγώ δεν συμμετέχω σε αυτά. Ναι. Πρέπει να σας πω, τα μιλάω ως επιστήμονας, ως εγκληματολόγος μιλάω. Εγώ δεν έχω συμμετοχή σε αυτές τις αηδίες. Περιμένουμε τον κολλάκι, αυτό ήταν καλό του είπα. Πρέπει να πω ότι η άμεση δημοκρατία είναι ένα πολύ σωστό, 40 χρόνια είχαμε να το ζούμε. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα θα γίνονται δημοψηφίσματα και έτσι πρέπει. Εγώ λέω να γίνεται κάθε Κυριακή. Αλλά νομίζω ότι 2 γκολ περιμένω εγώ ακόμα, μια τριάρα δηλαδή. Το ένα είναι το δημοψήφισμα. Περιμένω να γίνει η απλή αναλογική, να τελειώσει τα καραγκιοζηλίκια να πούμε με την τηλεδημοκρατία, το τηλεπαιχνίδι, με τα μπόνους και αυτά, να τελειώνουμε με αυτό. Να γίνει απλή αναλογική με όλους μέσα. Τι με όλους μέσα, με όλους γιατί μπορεί να την κάνουμε απλή αναλογική με έναν. Στα 2 πρώτα κόμματα, όπως γίνεται τώρα. Απλή αναλογική στα 2 πρώτα κόμματα. Να σου πω, και το τρίτο γκολάκι να περιγράψω, να μου επιτρέψετε, το τρίτο γκολάκι είναι να καταργηθεί η χρηματοδότηση των κομμάτων. Δεν μπορούμε να πληρώνουμε εμείς στη Χρυσή Αυγή και τον κάθε καραγκιόζη. 650 εκατομμύρια χρωστάνε τα 2 μεγάλα κόμματα στην τράπεζα. Να μας τα δώσουνε. Ναι. Να μας τα δώσουν και να μην τους ξαναπληρώσουμε. Όχι, να μας τα δώσουν 60-60. Δεν πειράζει, σιγά σιγά δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Λεφτά έχουμε. Ναι. Εγώ φτιάχνω τώρα μακαρονοκιβώτιο, να βάζω μακαρόνια μέσα. Να σου πω. Τρόφιμα από μέσα. Αυτό στη σύγχρονη οικονομία που πατάς το ATM 60 και σου δίνει 50, πώς γίνεται? Αυτό είναι η μαγεία της, πώς το λένε, της ασάφειας. Του μηχανήματος της ασάφειας. Υπάρχει τεράστια δήλωση παρέμβαση του πρώην Πρωθυπουργού του κ. Καραμαλή και θα ήθελα ένα σχόλιο σε αυτό. Δεν ξέρω. Μίλησε ο Καραμαλή. Μίλησε, ναι, και είπε ότι πρέπει όλοι μαζί. Το ρόλεπτο που δεν ήταν μπουκωμένο το στόμα του και που κατάφερε να μιλήσει, αυτό είναι μεγάλη είδηση που μου λέτε. Τον βλέπω κιόλας τώρα στην τηλεόραση, τον προμοτάρουν. Και είπε για το ναι. Και είπε ότι πρέπει όλοι να ψηφίσουμε ναι. Μαζεύονται όλα τα λαμόγια, όλα από τον Μπουχέσα μέχρι να βγάλουν και τον Εθνάρχη που είχε βάλει να ψηφίζουν τα δέντρα. Θα τους βάλουν όλους, αλλά πάνω από 40 δεν μπορούν να πάνε. Με κανονικές συνθήκες θα ήταν 60-30, πως ήταν και 30% είναι αυτοί που είναι κοντά στα κομματόσκυλα, που πληρώνονται από τους διαφόρους εκεί, διορίζονται κτλ. Οι ταγματασφαλίτες, οι συνεργάτες των ξένων, των Γερμανών, αυτοί τα παιδιά του Χριστοφοράκος, ο γιος του, ο εγγονός του, όλοι αυτοί είναι ένα 30%. Ο λαός όμως η πλειοψηφία του νομίζω ότι δεν θα βάλει την υπογραφή του, δηλαδή να είσαι δούλος με βούλα, ας πούμε, να λες ναι. Ελάτε, είμαι στα 4, περιμένω, ας πούμε, και με υπογραφή. Αυτό είναι μεγάλη τροπή και νομίζω δεν θα γίνει. Δηλαδή αυτό ήταν για τη βούλα τέτοιο αιχμή? Για τη βούλα, ναι. Για το ρόλο που παίζουν τα κανάλια σε αυτή την περίοδο έχεις κάποιο... Ναι, δεν ακούω. Για το ρόλο που παίζουν τα κανάλια αυτή την περίοδο και για το δημοψήφισμα αλλά και γενικότερα που είναι όλοι με τα μπούνια υπέρ του ναι, ας πούμε. Ναι. Τα κανάλια και την Αλισμπάμπη είναι υπέρ της δραχμής. Γιατί έχουν τα λεφτά τους έξω και θέλουν να αγοράσουν και την υπόλοιπη Ελλάδα τσάμπα. Δηλαδή αυτοί προσπαθούν γι' αυτό προμοτάρουν το ναι, ώστε να εξοφληθεί. Γιατί με ένα ναι δεν θα αντέξουμε πάνω από ένα χρόνο. Με 300 ευρώ και 200 ευρώ μισθού δεν θα αντέξει. Και την κυρία θα παρακαλάμε για τη δραχμή μετά. Αυτοί θέλουν τη δραχμή. Αυτό κάνουν όλη αυτή τη δουλειά. Και είναι πράκτορες. Κανονικά είναι πληρωμένοι από τους ξένα συμφέροντα. Τη Μεσεντέ, από αυτούς. Όλοι αυτοί, τέλος πάντων, τη δουλειά τους κάνουν. Αυτή τη δουλειά μας κάναμε κι εμείς. Να βάλω και καμιά διαφήμιση, ρε παιδιά. Όχι, γιατί έτσι πως μιλάς ώρες είναι σαν να ακούω τον Ψαριανό. Το συγχαίρομαι, μου το... Ντρέπομαι, δηλαδή είναι μεγάλη τροπή. Έχω να του δω 6 χρόνια να του μιλήσω, αλλά ντρέπομαι που το βλέπω, δηλαδή, καμιά φορά στη δίχη. Πώς γύρισε έτσι τόσο πολύ Δεν γυρίζει κανένας. Έτσι είμαστε, απλώς κρυβόμαστε. Ανάλογα. Πώς γύρισε κανένας, δεν γύρισε κανένας. Όταν ήταν η μόδα αριστερά, είμαστε αριστεροί. Τώρα που είναι μόδα νεοφιλελεύθερη, γίναμε νεοφιλελεύθεροι. Είναι θέμα... Ήταν αριστερός, ας πούμε, ο Σαββόπουλος, τον έγραφε η πλατεία ήταν γεμάτη, ήταν η μόδα τότε. Μετά έκανα με Μητσοτάκ. Ναι, πάντα δεν αλλάζει κανένας, έτσι είναι. Έτσι τσακωνόμαστε από μικρή και με ποδοσφαιρικά και με τέτοια. Τα ποδοσφαιρικά πώς τα βλέπεις? Τα ποδοσφαιρικά είναι το ίδιο όπως τα πολιτικά, δεν έχει καμία διαφορά. Είναι ένα στημένο κόλπο κι αυτό. Αλλά λέμε, εντάξει, αν γίνει μια καλή φάση θα τη δούμε. Κόπα Αμέρικα βλέπεις? Ναι, είδα την εξάρα πάλι των Αργεντινών και μ' άρεσε. Μ'
Μ' άρεσε πολύ, το ξενύχτησα και ευχαριστήθηκα. Χιλή Αργεντινή λοιπόν τώρα. Κατήφλα, ρε παιδί μου. Εγώ λέω σε όλους τους φίλους όπου μπορώ να κόψουν, να μην βλέπουν ειδήσεις στην τηλεόραση. Είναι μεγάλη ντροπή δηλαδή. Σου καταστρέφει τη ζωή. Αν θες και καλά να ενημερωθείς, βλέπε ένα Euronews εκεί. Εμείς έχουμε κάνει ύμνο για αυτό το πράγμα εδώ της τριφυτοχειροτεχνία πάντως, έτσι. Ναι, πρέπει με βινταβατζίτες στα θεωρία. Πρέπει να τελειώνουμε με αυτούς. Κάτι πρέπει να κάνουμε, ρε παιδιά. Δεν γίνεται άλλο. Δεν ξέρω, τις κονσέρβες βέβαια θα τις έχουμε τώρα για να τρώμε, αλλά όταν φάμε δεν την πετάμε την κονσέρβα. Όχι, θα φας κατακελύφη. Μέσα σε αυτό το χαμό, θέλω και να σχολιάσω γι' αυτό, μέσα σε αυτό το χαμό η κυρία Δούρου έβαλε τον σύντροφό της στην ΕΙΔΑΠ. Η κυρία Δούρου λες. Ναι. Ναι, αυτά είναι τα αυτογκόλ που έχουν κάνει πολλά τέτοια τραγικά. Ένα άλλο αυτογκόλ τραγικό είναι η ΕΡΤ. Δηλαδή η ΕΡΤ, κρατική ΕΡΤ χωρίς μπίλιο δεν νοείται, παιδιά. Δηλαδή εγώ κάνω κίνημα kill μπίλιο 2. Θέλουμε μπίλιο, kill μπίλιο. Δεν μπορώ, γίναγα από τη δουλειά το βράδυ, 2 ώρα που είχε επανάληψη, και αναγκάλιασε ψή μου, έλβα την μπίλιο που λέει κάτι ακατάληπτα, κάτι σουρεαλιστικά, τραγικά, και πέρνα εκεί μέρα κοιμόσουνα μια χαρά. Χωρίς μπίλιο νομίζω δεν υπάρχει κάτι και τηλεόραση. Και τσακνί, βάζεις τσακνί χωρίς μαχαιρίτσα. Πού πας? Ναι, όντως. Αυτό ήταν φοβερό πρόβλημα, ναι, φοβερό πρόβλημα. Και πάντα το παντρέψεις με ταγματάρχη. Μα είναι δυνατόν. Άλλο πάλι αυτό. Είναι φάλτσος ο ταγματάρχης. Ο ταγματάρχης μήπως μπήκε γιατί έπρεπε να είναι κάποιος και από την παλιά ΙΕΝΕΔ? Όχι, ο ταγματάρχης έχει το know-how, μωρέ, γιατί έπαιρνε τις σακούλες με την ΕΝΙΚ τότε, θυμόσαστε, με το φιλμ και τα λοιπά. Εντάξει, δικό μας παιδί. Λοιπόν. Είναι τροπής πράγματα τώρα αυτά. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι το δημοψήφισμα είναι μια θετική εξέλιξη. Εγώ δεν την περίμενα, πρέπει να το πω. Σας λέω, έχει κάνει μερικά πολύ δεν τα περίμενα. Και αυτό που μόλις βγήκε κατέθεσε στο μνημείο της Κεσαριανής το Στεφάνι, μπράβο του, και τον πολιτικό όρκο που έκανε, μπράβο του. Έχει κάνει μερικά πράγματα πολύ καλά και κάνει χοντρές μαλακίες. Μάλιστα. Τι κάνουμε αυτή την εποχή? Κάνουμε συναυλίες στην επαρχία, φαντάζομαι. Κάνουμε συναυλίες, αλλά τώρα έχουν παγώσει όλα, όπως ξέρεις. Παγώσαν και οι συναυλίες, παγώσαν. Ακυρώνονται όλα τα... Ναι, αλλά δεν έχεις σκεφτεί κάτι, Τζιμί. Τι να κάνω? Δεν έχεις σκεφτεί κάτι. Επειδή είμαστε φιλέορτοι όλοι, και βάζω μέσα και σένα, δεν έχουμε εθνική γιορτή με ναι, οπότε θα έχουμε άλλη μια αργία. Μακάρι από το στόμα σου και του λένε του φλαμπουράδι του, δεν ξέρω αν ακούνε και τα δύο. Ωραία. Ακόμα περιμένω τηλέφωνο για το ραδιόφωνο. Θα σε πάρω, γιατί τώρα είναι καταστάσεις τέτοιες. Θα σε πάρω να τα πούμε. Έγινε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.